Φίλοι και φίλες, γεια σας. Το βιντεάκι που ακολουθεί αναφέρεται σε ένα από τα πιο δύσκολα σημεία της ύλης του μαθήματος της πληροφορικής της τρίτης τάξης Γενικού Λυκείου, τη συγχώνευση πινάκων. Προσπαθεί να εξηγήσει τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί ο αλγόριθμος της συγχώνευσης ταξινομημένων πινάκων. Σκοπός της συγχώνευσης είναι η δημιουργία από τα στοιχεία δύο ταξινομημένων πινάκων ενός νέου που θα είναι και αυτός ταξινομημένος. Έχουμε λοιπόν τους πίνακες α και β, οι οποίοι παρατηρούμε ότι είναι ταξινομημένοι σε αύξουσα τάξη, δηλαδή τα στοιχεία τους είναι από το μικρότερο στο μεγαλύτερο, και θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα νέο πίνακα γ, ο οποίος θα περιέχει όλα τα στοιχεία των δύο προηγούμενων πινάκων και θα είναι επίσης ταξινομημένος σε αύξουσα τάξη. Ο αλγόριθμος χρησιμοποιεί δύο δείκτες, τον δείκτη I, ο οποίος χρησιμοποιείται για να διατρέχουμε τον πίνακα α, και τον δείκτη J, ο οποίος χρησιμοποιείται για να διατρέχουμε τον πίνακα β. Επίσης, η βασική συνθήκη την οποία ελέγχει ο αλγόριθμος είναι αυτή και κάθε φορά γίνεται σύγκριση ενός στοιχείου του πίνακα α με ένα στοιχείο του πίνακα β και το μικρότερο τοποθετείται στον πίνακα Γ. Γ, υπενθυμίζω, είναι ο πίνακας που είναι το προϊόν της συγχώνευσης. Ας δούμε λοιπόν σιγά σιγά πώς ο αλγόριθμος λειτουργεί και δημιουργεί τον πίνακα Γ. Αρχικά θα συγκριθούν τα δύο πρώτα στοιχεία των πινάκων α και β, δηλαδή το 2 και το 3, και το μικρότερο από τα δύο, δηλαδή το 2, θα τοποθετηθεί στον πίνακα Γ στην πρώτη θέση του. Βλέπουμε λοιπόν ότι το 2 μπαίνει στην πρώτη θέση του πίνακα Γ, ενώ το 3 βεβαίως κατά κάποιο τρόπο επανέρχεται στη θέση του καθώς δεν τοποθετείται πουθενά. Εφόσον στοιχείο του πίνακα α τοποθετήθηκε στον πίνακα Γ, ο δείκτης I, που είπαμε χρησιμοποιείται για να διατρέχουμε τον πίνακα α, αυξάνεται κατά 1 και δείχνει πλέον το νέο στοιχείο του πίνακα α, το οποίο θα συγκριθεί με το αντίστοιχο στοιχείο του πίνακα β, όπου δείχνει ο δείκτης J. Έτσι λοιπόν συγκρίνεται το 8 με το 3 και το μικρότερο από τα δύο, που είναι το 3, τοποθετείται στον πίνακα Γ, ενώ το 8 δεν τοποθετείται πουθενά. Επειδή στοιχείο του πίνακα Β τοποθετήθηκε στον πίνακα Γ, ο δείκτης J τώρα αυξάνεται κατά 1 και δείχνει το επόμενο στοιχείο του πίνακα Β, το οποίο θα συγκριθεί με το αντίστοιχο στοιχείο του πίνακα Α. Έτσι λοιπόν το 5 συγκρίνεται με το 8 και το μικρότερο από τα δύο, το 5, τοποθετείται στον πίνακα Γ, ενώ το 8 επανέρχεται στη θέση του. Ο δείκτης J αυξάνεται κατά 1 και το 7 συγκρίνεται με το 8, το μικρότερο, το 7 πάλι λοιπόν, τοποθετείται στον πίνακα Γ, το 8 δεν τοποθετείται κάπου, ο δείκτης J αυξάνεται κατά 1 και σε αυτή τη φάση βεβαίως δείχνει εκτός πίνακα. Αυτό σημαίνει ότι όλα τα στοιχεία του πίνακα Β έχουν ήδη τοποθετηθεί στον καινούριο πίνακα τον οποίο δημιουργούμε. Άρα λοιπόν ο πίνακας Β έχει τελειώσει και πλέον μένουν κάποια στοιχεία του πίνακα Α, τα οποία επειδή εξ αρχής ήταν ταξινομημένα σε αύξουσα τάξη, μπορούν με τη σειρά που είναι να τοποθετηθούν στις κενές θέσεις του πίνακα Γ, χωρίς να επηρεάζεται η ταξινόμηση την οποία και αυτός ο πίνακας, ο Γ, πρέπει να έχει. Έτσι λοιπόν το 8 τοποθετείται στην επόμενη ελεύθερη θέση του πίνακα Γ, ο δείκτης I αυξάνεται κατά 1, το 9 μπαίνει στην κατάλληλη θέση και σιγά σιγά όλα τα στοιχεία, τα υπόλοιπα στοιχεία του πίνακα Α τοποθετούνται στον πίνακα Γ. Εδώ λοιπόν βλέπουμε και το τελευταίο στοιχείο του Α που τοποθετήθηκε και στη συνέχεια ο δείκτης I δείχνει και αυτός εκτός πίνακα. Αυτό σημαίνει ότι και όλα τα στοιχεία του πίνακα Α έχουν πλέον και αυτά τοποθετηθεί στις κατάλληλες θέσεις του πίνακα Γ. Βλέπουμε λοιπόν ότι δημιουργήθηκε ο πίνακας Γ, ο οποίος περιέχει τα στοιχεία και των δύο αρχικών πινάκων, του Α και του Β, και βέβαια ταξινομημένα σε αύξουσα τάξη, δηλαδή από το μικρότερο στο μεγαλύτερο.
Σας ευχαριστώ πολύ.